Βρισκόμαστε στο Καλέτζι Ιωαννίνων, ένα χωριό του Δήμου Βορείων Τζουμέρκων και συγκεκριμένα είμαστε στον χώρο των Τζουmakers, όπως έχουμε ονομάσει την κοινότητα εδώ πέρα. Ένα χώρο που τον έχουμε εξοπλίσει με μηχανήματα κατάλληλα για να παράξουμε κάποιες λύσεις που αφορούν την αγροτική παραγωγή. Τώρα, τις μέρες που διανύουμε, έχουμε διοργανώσει μια εκδήλωση όπου έχουμε φέρει σχεδιαστές και από το εξωτερικό αλλά και από την Ελλάδα για να κατασκευάσουμε 4 λύσεις που σχετίζονται με την αγροτική παραγωγή. Βρισκόμαστε ξανά κάποιους μήνες μετά μια από τις πρώτες συναντήσεις που έγινε σε ένα καταφύγιο, στο καταφύγιο των Μεριστουργών, όπου δημιουργήθηκε κατά κάποιο τρόπο η ομάδα που μετά αποφασίσατε να την ονομάσετε Τζουmakers. Τι σημαίνει Τζουmakers καταρχάς? Ο όρος Τζουμέικερς, το οποίο εμείς σκεφτήκαμε, είναι μια σύνθετη λέξη. Συνδυάζει τα Τζουμέρκα, που είναι τα βουνά όπου βρισκόμαστε, και η λέξη makers, όπου στα ελληνικά σημαίνει φτιάχνω. Και θέλαμε να δώσουμε μια διάσταση ανθρώπων από την περιοχή, οι οποίοι έχουν μια έφεση στο να φτιάχνουν πράγματα τα οποία θα χρησιμοποιήσουν στην καθημερινότητά τους. Έχουμε κάνει μια κατασκευή, η οποία μπορούμε να πρεσάρουμε οποιοδήποτε φρούτο για να πάρουμε το ζουμό του, η οποία αποτελείται από το σκελετό, ο οποίος είναι σιδερένιος. Έχουμε μια χοντρή λαμαρίνα κάτω από το ταψί μας για να μπορεί να κρατήσει την αντίσταση της πίεσης που θα ασκήσει η βίδα. Και έχουμε χρησιμοποιήσει ανοξίδωτο χάλιβα για όλα τα σημεία που θα έρθει σε επαφή με το ζουμό, με το τρόφιμο που θα χρησιμοποιήσουμε. Έχουμε τη βίδα που θα συμπιέζει το προϊόν. Έχουμε τοποθετήσει ακτίνες για να μπορέσουμε να το περιστρέψουμε πιο εύκολα. Έχουμε τοποθετήσει ένα περιστρεφόμενο εξάρτημα για να, όταν ζορίζεται η βίδα, να μην περιστρέφει μέσα το υλικό και το πιάτο. Έχουμε το πιάτο συμπίεσης. Έχουμε το διάτριτο κύλινδρο, το οποίο θα τοποθετήσουμε το προϊόν μέσα και έτσι ώστε θα μπορέσουμε να το πιέσουμε με σωστή καθοδήγηση. Έχουμε το ανοξίδωτο ταψί, το οποίο θα πέσει ο ζουμός από το προϊόν και την έξοδό του που θα συλλέξουμε στην άκρη. Κάτω από την ανοξίδωτη λαμαρίνα υπάρχει μια βάση ενισχυμένη, η οποία θα μπορεί να αντισταθεί στη συμπίεση της βίδας, και ο σκελετός του μηχανήματος, το οποίο έχουμε τοποθετήσει και ρόδες για να μπορούμε να το μετακινούμε εύκολα. Πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να γίνει κάτι τέτοιο? Είναι πανεύκολο και το συγκεκριμένο εργαλείο μπορεί να κατασκευαστεί και στο χώρο του εργαστηρίου των Τζουμέικερς, το οποίο το κατασκευάσαμε εδώ με τα εργαλεία που έχει εξοπλιστεί το εργαστήριο. Μου άρεσε η ιδέα των διοργανωτών και των ιδρυτών του Τζουμέικερς και αποφάσισα να βοηθήσω και εγώ όσο μπορώ στο εγχείρημά τους. Μπορούν νέοι άνθρωποι που έχουν ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι των κατασκευών, των σίδεροκατασκευών, και λόγω οικονομικής κατάστασης, κρίσης, ίσως να μην υπάρχουν και δουλειές, να μπουν ενεργά και να έχουν και ένα εισόδημα μέσα από αυτό? Μπορούν σίγουρα. Μπορούν σίγουρα να αξιοποιήσουν κάθε δυνατότητα που έχει ο καθένας και να εκμεταλλευτεί και το χώρο, γιατί είναι αξιόλογος, και να κατασκευάσει ό,τι θέλει. Τρίφωνα, έχουν περάσει 15 μήνες από την πρώτη φορά που συναντηθήκαμε στην πρώτη συνάντηση της κοινότητας που εξελίχθηκε στους Τζουμέικερς. Τι έχει μεσολαβήσει αυτό το διάστημα? Ήταν το διάστημα από τη θεωρία που κάναμε στα αρχικά σχέδια επί χάρτου μέχρι την υλοποίηση, που είναι για μένα μία έκσταση αισθημάτων, γιατί ό,τι είπαμε, ειδικά για εμάς τους ντόπιους που είμαστε από την περιοχή, που ζούμε εδώ και που παλεύουμε για αυτόν τον τόπο, κάποιοι από εμάς ήμασταν από την αρχή στο σχεδιασμό, ήμασταν μαζί με τα παιδιά, ήμασταν φανατικοί υποστηριχτές σε αυτό που σχεδιάσανε τα παιδιά και θέλανε να συμβεί. Κάποιοι δεν γνωρίζανε. Σε αυτό το διάστημα έχουμε έρθει σε επαφή με τα εργαστήρια που γίνανε σε αυτό το χώρο, τα πρώτα με μηχανήματα που φέραμε εμείς οι ίδιοι από τα δικά μας εργαστήρια, και τώρα σε αυτό που βλέπετε ζωντανό,
το οποίο είναι καταπληκτικό. Και έγινε το πάντρεμα των ανθρώπων της περιοχής, γιατί είναι ανοιχτό πλέον το κάλεσμα και λαμβάνει μέρος όποιος θέλει από την περιοχή για να δει, να μάθει, να γνωρίσει, να πει τις ανησυχίες του, να πει τι προβλήματα έχει στον τόπο του, με ποιο τρόπο θα λυθούν και να κάνουμε το κλείσιμο δηλαδή που έχει να κάνει με το διάλογο και με το τραπέζι με όλες τις προτάσεις και να λύσουμε το θέμα που θέλει ο καθένας. Είμαστε στο ξεκίνημα δηλαδή της υλοποίησης. Και κάτσαμε και συζητήσαμε επί τούτου όλοι μαζί. Οπότε ήταν μια ανοιχτή διαδικασία και στο τι εξοπλισμό θα πάρουμε. Δεν ήρθα εγώ δηλαδή σαν ειδικός ή να φωνάξω ποιον ειδικό να το κάνει. Επομένως, ο καθένας είπε τη γνώμη του, τα καταγράψαμε, σκεφτήκαμε πάνω σε αυτό, το ξαναδουλέψαμε και καταλήξαμε σε μια γκάμα πάνω φυσικά στον προϋπολογισμό που είχαμε κι εμείς, που θεωρούμε ότι θα είναι ο καλύτερος δυνατός, ας πούμε, για να καλύψει τις ανάγκες του εργαστηρίου. Η αρχή είναι όχι να γίνει, μπορούσε να γίνει. Η φιλοσοφία είναι με πόσα άτομα θα γίνει. Γιατί εάν αυτό που βλέπετε γινόταν από έναν, δύο, δεν θα είχε κανένα απολύτως νόημα. Αλλά η συμμετοχή ήταν πάρα πολύ ικανοποιητική και τα παιδιά ήταν εδώ συνέχεια και οι εθελοντές από εμάς, από το πρώτο ξεκίνημα που ήρθαμε και φτιάξαμε έναν πασαλοκαρφωτήρα, κάποια μηχανήματα, τέλος πάντων να μην τα αναφέρομαι όλα, ήταν αρκετά. Αυτός ο πασαλοκαρφωτήρας που ανέφερες χρησιμοποιήθηκε και από έναν άλλον αγρότη της περιοχής. Χρησιμοποιήθηκε αρκετές φορές. Αυτή τη στιγμή 2 είναι έξω, δουλεύουνε. Και φάση ότι τον θέλω εγώ, όποτε θα τελειώσει, θα τον χρειαστώ εγώ, είναι σε αυτή την κατάσταση. Τι είδους εργασίες μπορούν να γίνουν αυτή τη στιγμή στο εργαστήριο με τον εξοπλισμό που διαθέτει? Κυρίως εργασίες κοπής και επεξεργασίας ξύλου και σίδερου. Σε λίγο καιρό θα έχουμε και ένα CNC και 3 διάστατους εκτυπωτές και μία γκάμα από μικροεπεξεργαστές, οπότε θα είμαστε και κάπως και στο κομμάτι, ας πούμε, πιο μεγάλων κατασκευών ή επεξεργαστών και αισθητήρων. Να μιλήσουμε λίγο για το εργαστήριο που είναι σε εξέλιξη αυτές τις ημέρες εδώ στο Καλέτζι, στο χώρο των Zoomakers. Ποιος είναι ο στόχος του και οι άνθρωποι που συμμετέχουν, αν μπορούμε να περιγράψουμε το προφίλ τους, με τι ασχολούνται? Οι 2 Γάλλοι που φτιάχνουν ένα εργαλείο κοπής φρέσκων και μικρών λαχανικών, baby greens λέγονται στα αγγλικά, δουλεύουν σε ένα εργαστήριο ρομποτικής και ασχολούνται πάρα πολύ με τις ανοιχτές τεχνολογίες και τον προγραμματισμό κυρίως. Well, we had many ideas at first, a bit abstract, a bit around computer vision and complex solutions. But we finally discussed with some urban farmers in Paris who told us that it was very difficult to harvest small salad, young salad. The harvesting of the green leaf is really painful for the back. You get a lot of time getting up and down, and so it's a really painful task. It would be good to have a robot or a machine for that, and so that's what we try to build, a harvester for small salads, green leaves. You have a rotating drill, which is actionating two motions, the rotation motion of the ropes you see here, and the translation motion of the blade, which is here. The blade is translated so that it can cut the leaves, and then the ropes bring the leaves into a basket, so that it can be collected. We tried to get a very lightweight platform, which is easy to disassemble, easy to reassemble, and which can be brought to any fields in a short amount of time. That's why we use these aluminum profiles, which are very convenient for assembly. We hope this week the opportunity to test it on field, because for now we only tested it in the grass here or in a room, or so yeah, we are very impatient to test it in real conditions. Πόσο μπορούν οι ανοιχτές τεχνολογίες να συμβάλλουν στην ενδυνάμωση των μικρών παραγωγών και στη διατροφική κυριαρχία της κοινωνίας? Especially we are interested in microfarms, and most of the machines in agriculture, they are not affordable for a microfarm. There is almost no opportunity for farmers in microfarms
to get high technology or modern machines which are adapted to their environment. And so we try really to address this problem by creating solutions which are appropriate for their scale. It could be a good idea to share it if farmers can collectively buy or build, even better, because we really try to have some robot which is appropriable by farmers so that they can build it, repair it, so that they can improve it if they have some new ideas. And so we plan to really open the design and the hardware as much as possible, so that it become some convivial tools for micro farmers. When I joined the peer-to-peer food lab, what we discovered discussing with farmers is that they were really spending a lot of time in the fields to do weeding, and so they were eager to have some technology to help them, to assist them for weeding. And so that's why we started a project where we are building a robot which can help the farmers to weed. And so the robot is taking pictures of the crops, and there is a mechanical tool attached to an arm which is moving in the soil to remove the weeds. So it detects where the plants are, and it moves everywhere except where the plants are to remove the weeds. Το ξεβοτάνισμα που αναφέρεται είναι μια από τις πιο σημαντικές δικαιολογίες που χρησιμοποιούνται για να χρησιμοποιηθούν χημικά στη γεωργία. It's also imperative from the discussion about regulation of glyphosate and chemicals to remove weeds. There has to be solution found to this problem, because currently it's not clear there are good solutions to this. So having a mechanical weeding would be a good solution to avoid herbicides, yeah. And to, of course, lead to better quality of food, for sure. Επίσης έχουμε ένα θερμοκήπιο, το οποίο θα στήσουμε ακριβώς έξω από το χώρο μας εδώ πέρα. Η ιδιαιτερότητα αυτού του θερμοκηπίου ποια είναι? Είναι ο σχεδιασμός, θα έλεγα, και η δυνατότητα να το παραμετροποιούμε με βάση την ανάγκη του καθενός. Είναι σημαντικό που άνθρωποι από διάφορες περιοχές, αλλά είτε είναι ερευνητές, επιστήμονες, μηχανικοί, είτε είναι αγρότες και έχουν την βιωματική γνώση μέσα από τις ανάγκες ενός παραγωγού. Πόσο σημαντικό είναι να υπάρχει αυτή η συνάντηση και αυτή η ανταλλαγή? Ακριβώς αυτό πιστεύουμε κι εμείς, ότι έρχονται μεταξύ τους σε επαφή, επικοινωνούν. Ο ένας μπορεί να ζητήσει βοήθεια από τον άλλον, το οποίο έχει συμβεί αρκετές φορές ήδη. Επίσης, μπορεί να έρθει και κόσμος ο οποίος θα μάθει από τους τεχνίτες κάποια πράγματα. Κάποιος δηλαδή που έχει δουλέψει περισσότερο σε κάποιο πεδίο μπορεί να μοιράσει τη γνώση του. Το άλλο που είδαμε είναι, για παράδειγμα, ένας φίλος που είχε έρθει σε ένα εργαστήριο που είχαμε κάνει πέρυσι, ένιωσε τόσο καλά και ενδυναμώθηκε τόσο που όλη τη χρονιά δούλεψε πάνω σε ανοιχτές τεχνολογίες και έφτιαξε εφαρμογές όπου μπορεί να ενεργοποιεί το πότισμα στο σπίτι του από το κινητό του, να ανάβει, να κλείνει τα φώτα, να ενεργοποιεί το ασύρματο δίκτυο, να κάνει δηλαδή αυτοματισμούς. Και ο Άγγελος, λοιπόν, που είναι ένας προγραμματιστής που ζει εδώ στα Γιάννενα, ένωσαν δυνάμεις μαζί με τον Αντρέ και μαθαίνουν πάρα πολλά ο ένας από τον άλλον μέσα στη διαδικασία. This specific thing we got here is it's aimed at being a nursery for plants, so to sprout the seeds once we put them on earth.
These are already grown plants, but we use them for demonstration and for calibration purposes. This equipment starts with what we can call a furniture piece. In this case, it was adapted to the specific context of development. We didn't need a large-scale production. We needed to have a playground to test the technology. So this is an open hardware, open design furniture. You can download the files and build it your own if you have access to a CNC machine. Further on, we also designed a tray system that will hold the planters once we put them here. Those will be the ones we are intervening over with technology, with an IoT system, an Internet of Things system. So the idea of these trays is that the water soaks the substrate where the plants are, like this. So soaks and moists this specific thing. This is soil, but it could be some other substrate where you want to sprout the seeds. So in order to moist this, we will allow the water to go in the tray, to stay there for a few moments, and then to be drained back to the reservoir. So to do so, we use a simple system based on a pump, like a water pump. In this case, we have the water pump connected up here to here, so the water comes in through here and gets out through a hole in the middle. This is the actuation side, so we need to put water in and take water out. In order to see if these plants are sufficiently moist, these ones here, we put a sensor in it that we design, and it's here. It's an experience yet that will sense the moisture on the top of the planter and on the bottom, in order to see if it's uniformly and completely soaked in water. These will help the main board, the main computer, make the decision to put water in or put water out. We can also develop an application. For example, here you can see that we have an optimal level of water in this specific context where we put the sensor. But we can also control if the water in this case is being drained. Now it's a manual control, but we can automate it. So for example, I could easily and wirelessly access these in any place of my network or remotely through the internet to close this drainage system, or to open up this specific water, the water in, okay? Which I will close now before an accident happens, okay. So this is all accessible from the outside, which means that from now on we can develop, we have the basic infrastructure to develop this further in this specific lab at Zoomakers. We worked next to each other a couple of months ago, last year, and we got this. We already established a connection, so it's very easy to work with Angelus, and he's interested in developing this. So it's a knowledge transfer. I'm also learning from him, of course, because we are exchanging experiences. It helps a lot with translating, sourcing materials, going to the right places, because if you have 5 days, you don't have much time to find solutions. So it's really helpful. But most of it, the exchange of experiences and the exchange of knowledge. Γενικά μαθαίνουμε κατά την κατασκευή του έργου, χρειαζόμαστε κάποια εργαλεία. Επειδή άλλοι φτιάχνουν υπαρξιδεράς, μαθαίνουμε τη χρήση άλλων εργαλείων. Άτομα από το εξωτερικό. Είναι και η ανταλλαγή πολιτισμού, δηλαδή είναι πάρα πολύ σημαντική πάνω σε αυτό, εκτός από τη γνώση. Με τα εργαλεία με τον Αντρέ χρησιμοποιούμε διαφορετικά εργαλεία, ανοιχτά, αλλά μαθαίνει ο ένας από τον άλλον. Νιώθω πολύ χαρούμενος, ας πούμε, που είμαι εδώ πέρα.
Μίλησέ μας για την κατασκευή που έχετε κάνει εδώ στο εργαστήριο. Η κατασκευή αυτή είναι ένα πρωτότυπο υδροπονικής. Εκτός από την κατασκευή, που είναι μια κλασική υδροπονική κατασκευή, χρησιμοποιούμε τους αισθητήρες για να αυτοματοποιήσουμε κάποιες διαδικασίες. Όπως? Γίνονται μετρήσεις της υγρασίας και τη στάθμιση του νερού. Έτσι δεν χρειάζεται κάποιος να μετακινείται, δηλαδή μειώνει το ανθρακικό αποτύπωμα για μια καλλιέργεια με αυτόν τον τρόπο. Ένας παραγωγός θα μπορούσε να το χειριστεί εύκολα και να το δημιουργήσει στην μονάδα του. Νομίζω από τις επισκέψεις που έχουμε εδώ, αντιλαμβάνονται πολύ εύκολα το τι κάνει, ενδιαφέρονται. Οπότε, ναι, δηλαδή κάτι που δουλεύει σε κάτι μικρό και με την συνεισφορά των ίδιων αγροτών εδώ πέρα που μας δίνουν τις δικές τους ανάγκες, νομίζω πως ναι. Να μας πεις ενδεικτικά ένα-δύο πράγματα που έχεις φτιάξει μέσα από τις ανοιχτές τεχνολογίες και πόσο νομίζεις ότι μπορεί να συμβάλλει στο αίσθημα της αυτάρκειας μια τέτοια τακτική, μια τέτοια νοοτροπία. Στον ιδιωτικό μου χώρο έχω απλά ένα μηχάνημα, έχει πολύ χαμηλή τιμή, δεν καίει ενέργεια. Ο τρόπος που το χρησιμοποιώ είναι να ποτίζω τα φυτά μου, ας πούμε. Τώρα που είμαστε εδώ, δεν χρειάζεται να πω σε κάποιον να πάει στο σπίτι να ποτίσει τα φυτά μου. Κάθε βράδυ ποτίζω τα φυτά. Αυτό μου αρέσει. Εγώ το έχω προσαρμόσει να ανοίγω την πόρτα μου, γιατί δεν είχα τηλέφωνο, είπα να το κατασκευάσω μόνος μου. Στη συνέχεια άνοιγω, κλείνω το Wi-Fi, όταν πηγαίνω στον ύπνο, κλείνω τα φώτα και κλείνω και το Wi-Fi και νιώθω ότι δεν σπαταλείται ενέργεια. Αρχικά η ιδέα του να κατασκευάσουμε το χώρο εδώ πέρα προήλθε από την ομάδα μας στο P2P Lab που έχουμε έδρα στα Ιωάννινα και σκεφτήκαμε να φτιάξουμε αυτό το χώρο εδώ πέρα σε μια αγροτική παραγωγή όπου θεωρούσαμε ότι θα υπάρχει μεγαλύτερη ανάγκη για κατασκευή λύσεων για τον αγροτικό τομέα. Η δική μας εμπειρία βασιζόταν σε άλλους παραπλήσιους χώρους του εξωτερικού που δεν ήταν αναγκαστικά προσανατολισμένοι στην αγροτική παραγωγή. Το οποίο σημαίνει ότι εμείς γνωρίζαμε κάποια μηχανήματα, δηλαδή είχαμε γνώση για την τεχνολογία, παρ' όλα αυτά όμως δεν είχαμε γνώση για το τι ακριβώς χρειάζεται για την αγροτική παραγωγή. Οπότε αυτό που αποφασίσαμε είναι να έρθουμε, πριν μπούμε στη διαδικασία να επιλέξουμε τον εξοπλισμό και το πώς θα οργανωθεί ο χώρος, να έρθουμε σε επαφή με την τοπική κοινότητα, με στόχο κιόλας να την κάνουμε ακόμη μεγαλύτερη, για να μας πούνε εκείνοι πώς ακριβώς πρέπει να στηθεί ο χώρος, τι μηχανήματα χρειάζονται για να φτιάξουμε τα εργαλεία που θα χρησιμοποιούν και έτσι και έγινε. Και στα πλαίσια αυτού έγινε μάλιστα και η εκδήλωση στο καταφύγιο των Μελισσουργών, όπου ρωτήσαμε τον κόσμο τι ανάγκες έχουν, πώς θα τις ιεραρχούσαν και έτσι κινηθήκαμε. Εντάξει, σε ένα σημείο μέχρι ενός βαθμού νομίζω καλύψαμε κάποιες από τις ανάγκες, αλλά εντάξει, δεν μπορούμε να τα ξέρουμε εκ των προτέρων όλα. Γιατί είναι σημαντικό μια τέτοιου είδους προσέγγιση στη διαχείριση της τεχνολογίας να γίνεται σε ένα κοινοτικό συλλογικό πλαίσιο? Καταρχήν, το να αντιμετωπίσει τη γνώση ως κοινό αγαθό δίνει από μόνο του τον τόνο. Επομένως, όλοι μοιραζόμαστε γνώση,
δημιουργείται αυτή η αίσθηση της κοινότητας και τοπικά μεταξύ μας, γιατί διαχειριζόμαστε όλοι μαζί τον κοινοπόρο, είτε είναι αυτό το εργαστήριο, είτε είναι τα εργαλεία που θα κατασκευάσουμε, και επίσης τη γνώση, γιατί τη μοιραζόμαστε μέσω του διαδικτύου παγκόσμια, όπως και μαθαίνουμε από άλλες κοινότητες. Επομένως, δημιουργεί ένα νέο τρόπο παραγωγής, είτε αυτό είναι σε επίπεδο τι σχέσεις αναπτύσσονται μεταξύ μας, τι σχέσεις αναπτύσσουμε εμείς με την τεχνολογία, αλλά και τι χαρακτηριστικά έχει η ίδια η τεχνολογία. Συνήθως δηλαδή υπάρχουν περιβαλλοντικά χαρακτηριστικά διαφορετικά από ένα βιομηχανικό προϊόν, έτσι, αλλά και χαρακτηριστικά του τύπου ότι κάτι που είναι σχεδιασμένο από την κοινότητα είναι φτιαγμένο για να χαλάει λιγότερο, δεν είναι φτιαγμένο για να καταστρέφεται σε 2 χρόνια ώστε να αγοράζει ένα καινούριο. Άρα, μια τοποθέτησή μας απέναντι στο ζήτημα της τεχνολογίας, του κατά πόσο είναι πατενταρισμένη ή ανοιχτή και κατά πόσο γίνεται κομμάτι της καθημερινής αλληλεπίδρασης των ανθρώπων περισσότερο παρά κάτι που είναι εμπόρευμα που πωλείται με τους όρους που λειτουργεί η αγορά. Πόσο επηρεάζει τον τρόπο που ζούμε τώρα, ο τρόπος που το καταλαβαίνουμε, και τι κατά τη γνώμη σου είναι σημαντικό να καταλάβουμε για το τι είναι ανοιχτές και κλειστοί κώδικες τεχνολογίας σε ό,τι αφορά τον τρόπο που ζούμε. Οι κλειστές τεχνολογίες είναι άλλο ένα κομμάτι του παζλ που διέπει τη σημερινή πραγματικότητα, η οποία είναι βασισμένη στον ατομισμό και στην ιδιώτευση. Επομένως, εμείς είμαστε αυτοί που σχεδιάζουμε τις τεχνολογίες και ο τρόπος που το κάνουμε αυτό, από τον νομικό πολιτισμό του τι είναι μια πατέντα, ας πούμε, μέχρι πραγματικά πώς είναι φτιαχμένο ένα εργαλείο, που για να το ανοίξεις πολλές φορές είσαι αναγκασμένος να το σπάσεις, δεν σε αφήνουν καν να το επισκευάσεις δηλαδή, χαρακτηρίζει και δίνει το πώς λειτουργούμε μεταξύ μας. Επομένως, ξεκινώντας, όχι απαραίτητα, απλά εμείς λόγω του αντικειμένου μας ξεκινάμε από τις τεχνολογίες, ξεκινώντας από τις τεχνολογίες και αντιμετωπίζοντάς τες ως κάτι που πρέπει να είναι ένα κοινό κτήμα ολονών, αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα. Καταρχήν, αλλάζει αυτό που θα λέγαμε η αποξένωση από την τεχνολογία. Όταν κάποιος μπορεί να έρθει εδώ και να τον βοηθήσει κάποιος στο εργαστήριο να επισκευάσει ένα εργαλείο και δει ότι μπορεί να το επισκευάσει, αλλάζει η σχέση του. Πόσο μάλλον δεν όταν το φτιάξει από το μηδέν. Έτσι. Επομένως, η αποξένωση μειώνεται. Νιώθουμε την τεχνολογία πιο οικία, μπορούμε να τη φέρουμε στα μέτρα μας και μπορούμε να φτιάξουμε και εργαλεία που προσαρμόζονται στις ανάγκες μας και όχι να προσαρμόζουμε εμείς τις ανάγκες μας στα εργαλεία της αγοράς. Πέρα από αυτό, δημιουργεί μια αίσθηση της κοινότητας. Ένα νιάξιμο δηλαδή θα λέγαμε σε τοπικό επίπεδο, αλλά και μια ενδυνάμωση των ανθρώπων όταν νιώθεις ότι φαντάσου να ακούσει κάποιος ότι ένα εργαλείο που σκέφτηκε και κατασκεύασε εδώ και το ανεβάσαμε στο ίντερνετ εμείς μέσω της πλατφόρμας του προγράμματος, το κατέβασε κάποιος αγρότης στη Γαλλία και το χρησιμοποίησε. Έτσι, δηλαδή δημιουργεί μια τελείως διαφορετική νοοτροπία. Πώς θα περιγράφατε την ανάγκη υποστήριξης της ιδέας των ανοιχτών τεχνολογιών, όχι μόνο για τη χρηστικότητα των εργαλείων που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, αλλά και σε ό,τι αφορά την απεξάρτησή μας από ένα εταιρικό σύστημα που αυξάνει το οικολογικό αποτύπωμα και μας δεσμεύει σε συγκεκριμένα πρότυπα κατανάλωσης? I think the first step for everything has to do with education and the integration of open source in educational processes. I think even the European Union is making some steps towards that, but maybe it's not enough yet. What might push open source and open technologies in society might be a critical look over what's next to us. For example, a very simple way, the way we can't fix our own toaster, like the right we don't have to open something, you can imagine like this kitchen appliance in the 80s where you could easily get a screwdriver and open it, and now it's a plastic thing that you have to break to open. So that simple act of having the right to repair and in the best case in the end to own the thing. It is a principle that
can, and this, it's a good example to make people think about it, the need of open technologies. And if we extrapolate that to a wider economic scale in the agricultural production and everything, then we imagine the impact of something like that. A very good example that are these kind of spaces, you know, like maker spaces, Fab Labs. Fab Labs have a claim that is something like the place where you can do almost anything. So that's empowering enough. So where people can come and do almost anything, and I will get to the do almost anything. So, to start by the spaces, by the communities gathering around the possibility of doing almost anything in a specific place, that's the proof that might prove the concept to them. So that's my barrier breaker, like a barrier breaker. What is to do almost anything? For the example of a Fab Lab, imagine that you get to a place with an idea and you have people that are also engaged on their own ideas, but they are willing to help others to obtain and learn from it. So to do almost anything might be something like an old grandmother who had this idea of making an abajur lamp with their grandchildren faces on it or something, and she comes and she gets out with a project done by her, like with the help, like because she used the laser engraver, because she had help with the drilling part, because whatever. Or to come here with an agricultural problem, an issue. I have a problem, my cattle is running away, I don't want to build fences, so maybe you'll find an electronics maker engaged on developing something with you. Why not? And try it out just for fun, or just for the purpose of helping you, or to turning that into a product and maybe later profit from it because the real need was there and it came to him. So this is the place of proximity, and to do almost anything is to develop, goes from the lamp of the grandma to a complex system where you have virtual fencing on cattle so they don't run away. So you can change them from place to place without fencing the systems, and with a tiny electroshock, you just decide in GPS where you want the cattle to be or something like that. You feel empowered because the tools are here, they are democratized through these spaces, so you can do almost anything. That's the thing, and not being afraid of it. Έχουμε τη γνώση, η οποία μπορούμε να τη βρούμε οποιαδήποτε στιγμή, και αν έρθετε μαζί μας και μοιραστείτε τα προβλήματα, τα βάλουμε στο τραπέζι, επιλέξουμε με αύξοντα αριθμό ότι αυτό είναι σοβαρό πρόβλημα για τους περισσότερους, είναι εφικτό να κατασκευαστεί, γιατί και εδώ δεν μπορούν να γίνουν διαστημόπλαια, ούτε ελικόπτερα. Τα εργαλεία που θα κατασκευαστούν θα είναι, όπως είπαμε, μικρής κλίμακας, με τη φιλοσοφία ότι αυτός που θα το χρειαστεί θα είναι εδώ στο εργαστήριο, θα λάβει μέρος μια εβδομάδα, θα γνωρίζει από την πρώτη ένωση μέχρι την τελευταία πώς έγινε το μηχάνημα, θα μπορεί να το δουλέψει με πολύ μεγάλη ευκαιρία και γνώση, γιατί ήταν στο στήσιμο. Εάν δημιουργηθεί μια βλάβη, μπορεί να τη δημιουργήσει, να τη διορθώσει μόνος του, γιατί ξέρει ακριβώς πώς στήθηκε. Και θεωρώ ότι θα γίνει κάτι να κάνει τη ζωή μας πιο εύκολη. Δεν προσπαθούμε να φτιάξουμε κάτι, δεν προσπαθούμε να πλάσουμε κάτι για να το πουλήσουμε. Αυτή είναι η ζωή μας, αυτή είναι η καθημερινότητα. Έτσι ζούμε. Αυτό που κάνει ο κάθε ένας από το πρωί που ξυπνάει μέχρι το βράδυ που θα κοιμηθεί είναι αγροτουρισμός. Στηρίζεται πάνω στον οικοτουρισμό. Αυτό το κομμάτι θεωρώ ότι από μόνο του είναι ένα τεράστιο, πώς να το πω τώρα, είναι ένα υπερόπλο για την περιοχή που μπορεί, είναι ένας πυλώνας, οικονομικός πυλώνας, δυνατός οικονομικός πυλώνας, που μπορεί να καλέσει κόσμο από όλο τον κόσμο για να δει αυτή την περιοχή. Η νοοτροπία αυτή της κοινότητας είναι ότι αν αυτό το χωράφι που βλέπετε απ' έξω, που είναι απίστευτα γόνιμο, έχει νερό, έχει τον καλύτερο ήλιο, έχει τα πάντα, δεν το βάλουμε μπροστά να παράγουμε προϊόντα, δεν μπορούμε να σταματήσουμε ότι σε μια άγονη περιοχή, η οποία δεν προσφέρει τίποτα, κάποιος θα έρθει να βγάλει πετρέλαιο. Οπότε βοηθάμε την περιοχή, να τη βάλουμε μπροστά την περιοχή, να παράγει η περιοχή, να αποδώσει η περιοχή, να κάνουμε ανθρώπους οι οποίοι είτε με κοπάδια είτε με καλλιέργειες θα μπορούν να γίνουν βιώσιμοι, να βγάλουμε ένα προϊόν. Οπότε θα μπορούμε να σταματήσουμε κάποιον που θα έρθει να πει ότι θέλω να βγάλω πετρέλαιο. Αν ερημοποιηθούν τα χωριά και αν δεν υπάρχει άνθρωπος πουθενά και αν τα χωράφια γίνουν δάσος, είναι αυτονόητο ότι θα καταλήξουμε στα πετρέλαια.
Σε έναν κόσμο που στην ψηφιακή εποχή ξεπερνάει τα σύνορα και τα χωρικά πλαίσια και μπορεί να είναι πλανητική μια διαδικασία, μια δράση, τι μας βοηθάει να καταλάβουμε αυτού του είδους, ας πούμε, η προσέγγιση της ανταλλαγής και πώς εκεί αυτό που λέμε ψηφιακά κοινά μπορούν να συμβάλλουν? Μπορεί να μας διδάξει το τι μπορεί να σημαίνει ένα κοινωνικό σύστημα το οποίο θα βασίζεται στα κοινά. Έτσι, σαν τρόπο παραγωγής από τη ψηφιακή γνώση, όπως είναι η Wikipedia, ας πούμε, που είναι ένα ψηφιακό κοινό και το χρησιμοποιούμε τόσο πολύ σήμερα, μέχρι την παραγωγή βασισμένη στα κοινά των εργαλείων για την αγροτική παραγωγή. Έτσι, οπότε σιγά σιγά βάζουμε μικρά λιθαράκια προσπαθώντας να τεστάρουμε κι εμείς οι ίδιοι τη ματιά μας, τη γνώμη μας έτσι, και το τι θεωρούμε σημαντικό, ώστε να στήσουμε, ας πούμε, καλύτερα τα επιχειρήματά μας για το γιατί μπορεί να είναι καλύτερα να δοκιμάσουμε να στήσουμε τις κοινωνίες μας πάνω στη λογική των κοινών πόρων δηλαδή. Είτε είναι η γνώση, είτε είναι τα εργαλεία, είτε είναι οι σπόροι, είτε είναι οι τροφές, είτε είναι η ενέργεια, έτσι, σε όλους τους τομείς. Μία διάσταση ψηφιακών κοινών και ανοιχτών τεχνολογιών, όταν συνδυάζεται με τη δυνατότητα δημιουργίας εργαλείων για μια παραγωγή αγροτική μικρής κλίμακας, μπορεί να διασυνδεθεί δηλαδή και με μια άλλου τύπου θεώρηση της γεωργίας? Σε κάποιο βαθμό ναι, έχουμε πολύ δρόμο ακόμα μπροστά μας. Τώρα στην ουσία ξεκινάμε να πειραματιζόμαστε στην πράξη με αυτό το μοντέλο. Γενικότερα θα μπορούσα να πω ότι υπάρχει ένας κίνδυνος. Μιλάμε για βιολογικές καλλιέργειες και μετά από μερικά χρόνια βλέπουμε να έχει γίνει μια βιομηχανοποίηση των βιολογικών καλλιεργειών και να κουβαλάνε λιπάσματα, με βιολογικά λιπάσματα από την Ιταλία για να καλλιεργούν οργανικά στην Ελλάδα. Επομένως, το αποτύπωμα άνθρακα, ας πούμε, και το περιβαλλοντικό κόστος συνεχίζει, εντάξει, ίσως λίγο λιγότερο γιατί δεν χρησιμοποιούν χημικά, αλλά πάλι συνεχίζει να είναι το ίδιο. Επομένως, οποιαδήποτε λογική όταν μπαίνει σε βιομηχανική κλίμακα είναι προβληματική. Όπως και για τις ΑΠΕ. Έτσι, λέγαμε για τις ανεμογεννήτριες πριν από 30 χρόνια ναι στις ανανεώσιμες πηγές, αλλά όταν γίνονται με μια βιομηχανική κλίμακα δημιουργούν προβλήματα. Με την ίδια έννοια, τώρα ας πούμε υπάρχει το αφήγημα της έξυπνης γεωργίας. Έτσι, πάμε να εφαρμόσουμε αισθητήρες, ας πούμε, παντού και να γίνουν όλα έξυπνα, οπότε ο γεωργός μπορεί να καταλαβαίνει πόσο νερό χρειάζεται ακριβώς στο φυτό του, πόσα λιπάσματα κτλ. Σίγουρα ισχύει και αυτό, απλά και πάλι αποξενώνει τον αγρότη από τις τεχνολογίες που χρησιμοποιεί για το χωράφι του, από εκεί που παλιότερα ρωτούσε τον γεωπόνο τι φυτοφάρμακα να βάλει, χωρίς να ξέρει αυτός ακριβώς τι γίνεται και τι κάνουν, τώρα θα ρωτάει και τον γεωπόνο, θα ρωτάει και τον προγραμματιστή των αισθητήρων που θα έχει στο χωράφι του, πάλι χωρίς να ξέρει τι κάνουν αυτοί οι αισθητήρες. Επομένως, ενώ εικάζει η έξυπνη γεωργία, όπως τη λένε, να λύσει όλα τα προβλήματα των αγροτών, υπάρχουν αρκετές αμφιβολίες προς αυτό. Σίγουρα έχει κάποια θετικά στοιχεία, αλλά από την άλλη η αποξένωση του αγρότη από τις τεχνολογίες που χρησιμοποιεί για να καλλιεργήσει την ίδια του τη γη γίνεται ακόμα μεγαλύτερη και θα εξαρτάται και από γεωπόνους και από προγραμματιστές, έτσι, και από 1002 άλλα ηλεκτρονικά που θα πρέπει να βάλει. When we develop computer vision algorithms, the eye of the farmer is very expert to analyze the plant he grows and etc. And the evolution of the growth of plants, he really has a precise knowledge which is difficult to implement in algorithms. So it would really benefit both sides, the development of technologies to have the expert knowledge of the farmers, and the farmers to gain comprehension in those tools so that they can use them and help develop them. So the Peer-to-Peer Food Lab was founded with the idea of developing technologies for microfarms and centered around the contradiction there is in the development of many microfarms now, and the industry getting more and more larger technologies, bigger technologies, higher automation, and so there were two parallel movements which were not talking to each other, and we wanted to see if we could be a bit in between to really get the best of technologies to this movement of microfarms, which is getting quite important in France now, with many people growing, doing market farming in small
small portion of land. Από τη θέση του νέου ανθρώπου που έχει μια επιστημονική κατάρτιση και μια ευαισθητοποίηση, μια προσωπική ευθύνη που την αναλαμβάνει για να είναι κοινωνικά χρήσιμος, μέσα από το πρίσμα αυτού του peer-to-peer, και θα θέλαμε να μας εξηγήσεις και τι σημαίνει peer-to-peer, όταν όλη αυτή την εμπειρία τη φέρνει και προσπαθεί να τη γιώσει με μια αλληλεπίδραση με ανθρώπους σε μια απομακρυσμένη περιοχή, που είτε είναι παραγωγή, είτε είναι τεχνίτες, είτε τέλος πάντων είναι κάτοικοι της υπαίθρου. Πώς έχει στο μυαλό του το πριν και μετά όλη αυτή η αλληλεπίδραση πώς εξελίσσεται. Καταρχάς, ως peer-to-peer ονομάζουμε ένα καινούριο τρόπο οργάνωσης των ανθρώπων, και τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνούν, στα πλαίσια του οποίου ο καθένας έχει τη δυνατότητα να επικοινωνεί σε ένα πιο οριζόντιο τρόπο, χωρίς να υπάρχουν ιεραρχίες και λαμβάνοντας τις αποφάσεις περισσότερο συλλογικά. Τώρα, όταν αυτό προσπαθούμε να το μεταφέρουμε στο χώρο της κατασκευής, υπάρχουν αρκετές δυσκολίες που παρουσιάζονται. Και αυτές βασικά είναι και κομμάτι της έρευνας πάνω στο οποίο εμείς θέλουμε να μελετήσουμε, και αυτό είναι που μας έφερε αρχικά εδώ πέρα. Και υπήρχαν και υπάρχουν ακόμα αρκετές προκλήσεις. Από τα πιο βασικά, είναι εστιάζει στην κουλτούρα που υπάρχει στην τοπική περιοχή, γιατί ο συγκεκριμένος τρόπος οργάνωσης προϋποθέτει ότι υπάρχει συνεργασία μεταξύ των ατόμων, υπάρχει διαφάνεια στο τι γίνεται, και αυτό είναι κάτι το οποίο, παρόλο οι άνθρωποι συνεργάζονται ως ένα βαθμό, δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι ιδανικά σε ποιο βαθμό θα μοιραζόντουσαν τα πράγματα, ή τέλος πάντων υπάρχει περιθώριο βελτίωσης προς αυτήν την κατεύθυνση. Δημιουργεί δηλαδή τη δυνατότητα μιας οριζόντιας επικοινωνίας, όπου από διάφορα υπόβαθρα άνθρωποι μπορούν να επικοινωνήσουν και να συνεργαστούν πάνω σε κάτι και μετά αυτό να απλωθεί σε μια ευρύτερη θεώρηση της καθημερινότητάς του και της ζωής του. Ναι, γιατί η εστίαση δεν είναι μόνο στην προσωπική ανάγκη του καθενός, παρόλο που θα καλυφθεί η συγκεκριμένη ανάγκη. Αλλά ερχόμενος σε έναν χώρο όπως αυτόν, μπορεί να σου λείπουν κάποιες δεξιότητες, τις οποίες μπορεί να τις έχει ένα άλλο άτομο, το οποίο όμως θα έχει τη διάθεση να μοιραστεί μαζί σου, να σε βοηθήσει να καταλάβεις πώς λειτουργεί κάτι, ακόμα και να το κατασκευάσεις μόνος σου. Οπότε, ένα από τα πλεονεκτήματα της ύπαρξης του φυσικού χώρου εδώ πέρα είναι ότι έρχονται οι άνθρωποι πιο κοντά, ανταλλάζουν γνώσεις και ιδέες στο τι μπορούν να φτιάξουν, και μετά μαζί ξεκινάει η διαδικασία να το φτιάχνουν. Μια βασική παράμετρος των αφηγήσεων που χρησιμοποιεί το κυρίαρχο εταιρικό αρχιτεκτονικά δομημένο σύστημα παραγωγής και διανομής προϊόντων, δυνατοτήτων, είναι ότι αυτό που κατασκευάζει είναι το καλύτερο για μας. Φαντάζομαι ότι και στο πλαίσιο του εταιρικού τρόπου παραγωγής υπάρχουν ερευνητές, επιστήμονες, οι οποίοι μπορούν να αντιληφθούν ότι και το οικολογικό αποτύπωμα είναι τεράστιο, αλλά και τελικά ο πολίτης τοποθετείται σε μια θέση χρήστη-πελάτη και τίποτα παραπάνω. Με βάση αυτό, ποια είναι η αξία και ποια είναι η σημασία η κοινωνική μιας θεώρησης όπως αυτά των ομότιμων δικτύων και αυτής της νοοτροπίας? Ναι. Όπως είπατε, οι εταιρείες όντως θα κάνουν κάποια έρευνα πριν παράξουν κάποιο προϊόν για να μπουν στη διαδικασία αυτή. Αλλά αν σκεφτούμε ότι ο γνώμονας των εταιρεών είναι η μεγιστοποίηση του κέρδους, τότε η πραγματική ανάγκη του καταναλωτή, ας το πούμε έτσι, μπαίνει ίσως σε δεύτερη μοίρα. Το να κατασκευάζεις πράγματα σε ένα εργαστήριο όπως αυτό, το οποίο σημαίνει ότι θα προσαρμόσεις το εργαλείο ακριβώς στη δική σου ανάγκη και δεν θα πάρεις το εργαλείο από μια εταιρεία το οποίο έχει κατασκευαστεί με συγκεκριμένες προδιαγραφές, οι οποίες καλούνται να καλύψουν τις ανάγκες διαφόρων ατόμων σε διάφορες περιοχές. Αυτό σημαίνει επίσης ότι μετά θα πρέπει οι παραγωγοί να προσαρμόσουν την τεχνική τους πάνω στο μηχάνημα που έχουν αγοράσει, το οποίο φέρνει και αρκετές δυσκολίες. Οπότε, αν ξεκινήσεις και μπεις στη διαδικασία να φτιάξεις ένα εργαλείο από την αρχή, έχοντας στο μυαλό τη δική σου την ανάγκη, εν τέλει αυτό που θα παραχθεί θα είναι καλύτερο θεωρητικά στην παραγωγική διαδικασία. Επίσης, ένα άλλο όφελος είναι το κόστος. Γιατί η προσπάθειά μας είναι να χρησιμοποιούμε υλικά τα οποία είναι σχετικά εύκολα προσβάσιμα, χωρίς υψηλό κόστος, είτε ακόμα να επαναχρησιμοποιούνται υλικά. Από την άλλη,
οι εταιρείες έχουν, όπως είπαμε, στο μυαλό τους τη μεγιστοποίηση του κέρδους, οπότε κάποια στιγμή ένα μηχάνημα θα σου χαλάσει. Ενώ σε χώρους όπως αυτούς που έχεις την κοινότητα υπάρχει και σχετική υποστήριξη, έτσι ώστε αν κάποιο μηχάνημα παρουσιάσει κάποια βλάβη, να διορθωθεί πάλι εδώ μέσα στο χώρο. Και κάτι που θα ήθελα να τονίσω είναι ότι η συγκεκριμένη εστίαση δεν έχει να κάνει μόνο με το χώρο εδώ πέρα. Υπάρχουν δίκτυα είτε σε άλλους χώρους, σε παραπλήσιους στην Ελλάδα, είτε και στο εξωτερικό, όπου γύρω από το κάθε εργαλείο που κατασκευάζουμε, στείνεται μια συγκεκριμένη κοινότητα. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Μπορεί εμείς ένα από τα εργαλεία που φτιάξαμε, ας πούμε τη μηχανική πρέσα που κατασκευάσαμε, τα σχέδια της συγκεκριμένης θα τα δώσουμε ελεύθερα, θα τα παρέχουμε ελεύθερα, έτσι ώστε κάποιος που βρίσκεται σε μια άλλη χώρα να μπορέσει μέσω του διαδικτύου να κατεβάσει τα σχέδια αυτά και να κατασκευάσει τοπικά τη λύση. Αυτό που μπορεί να κάνει επίσης είναι να αλλάξει τις διαστάσεις της πρέσας που θα φτιαχτεί σε μια άλλη πόλη για να καλύψουν τις τοπικές ανάγκες. Επίσης, ο δεύτερος χρήστης που θα κατεβάσει το σχέδιο στην άλλη πόλη μπορεί να σκεφτεί κάτι και να το κάνει ακόμη καλύτερο. Και εκείνος θα ανεβάσει τα σχέδια σε μια διαδικτυακή πλατφόρμα, ούτως ώστε θα υπάρξει μια συνεχής βελτίωση ιδανικά του εργαλείου, το οποίο είναι προς όφελος των παραγωγών. Και πώς μπορεί να γίνει αυτό, τέτοιου είδους δράσεις να μπορούν να υποστηρίζονται και στην εξέλιξή τους, πέρα από μια αρχική χρηματοδότηση, έτσι ώστε να μπορεί να συνεχίζει και να επεκτείνεται και να εξελίσσεται αυτό. Αν θέλετε να σας πω τη γνώμη μου στο συγκεκριμένο, θα χρησιμοποιήσω το παράδειγμα του χώρου του δικού μας και πώς το έχουμε εμείς στο μυαλό μας ότι θα μπορέσει ιδανικά να εξελιχθεί ο συγκεκριμένος χώρος. Η αφορμή για να ξεκινήσουμε αυτό ήταν τα ερευνητικά ενδιαφέροντα που έχουμε στο Peer-to-Peer Lab, αλλά η ιδέα αυτή κατάφερε να υλοποιηθεί μέσω χρηματοδότησης από ευρωπαϊκά ερευνητικά προγράμματα. Τα συγκεκριμένα προγράμματα, ωστόσο, επειδή θέτουν κάποιες προδιαγραφές και όπως θέτουν κάποια όρια για το τι μπορείς να κάνεις. Και χρονικά και στο τι είδους δραστηριότητες μπορείς να κάνεις. Οπότε εμείς ξεκινούμε με αυτή τη χρηματοδότηση, η οποία έχει ένα βάθος διετίας, τριετίας, το πολύ 4 ετών, και το οποίο σημαίνει ότι στο συγκεκριμένο χρονικό πλαίσιο η δική μας η ομάδα έχει τη δυνατότητα να συνεχίσει να βοηθά στη βιωσιμότητα του χώρου. Παρ' όλα αυτά, ο τελικός μας στόχος είναι όταν η δική μας η ομάδα θα αποχωρήσει, ας πούμε, από το συγκεκριμένο χώρο, να έχει ήδη δημιουργηθεί μια κοινότητα η οποία θα έχει αντιληφθεί τα ωφέλη που μπορεί να λάβει από το συγκεκριμένο χώρο και να οργανωθεί με τέτοιο τρόπο ώστε να αποφασίζουν αυτοί για το πόσο ο χώρος θα μπορέσει να καταστεί βιώσιμος. Μέσω της ίδρυσης ενός συνεταιρισμού υπάρχουν διάφοροι τρόποι για να γίνει αυτό. Ο Δήμος Βορείων Τζουμέρκων μας έχει στηρίξει πάρα πολύ, καταρχάς παραχωρώντας μας τον χώρο που βρισκόμαστε, ο οποίος πρέπει να τονίσω κιόλας ότι θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και τον Πολιτιστικό Σύλλογο Καλετζίου που φιλοξενούνταν σε αυτό το χώρο και αυτοί δέχτηκαν να μας παραχωρήσουν το συγκεκριμένο χώρο λόγω του μεγέθους για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτό που θέλαμε έτσι όπως νομίζαμε εμείς ότι πρέπει να το κάνουμε. Πάντα υπάρχει, ας πούμε, ένα περιθώριο να γίνουν περισσότερα πράγματα, αλλά αυτό εξαρτάται νομίζω πιο πολύ από το πώς τους επόμενους μήνες ή τον επόμενο χρόνο θα εξελιχθεί η παρουσία, ας πούμε, της κοινότητας εδώ πέρα και πόσο χρήσιμο θα είναι. Αν πάντως γίνει κατανοητό στο ευρύτερο κοινωνικό σύνολο πόσο μπορεί να αλλάξει την παραγωγική βάση μια τέτοιου είδους θεώρηση, ίσως και η ίδια κοινωνία να αντιληφθεί ότι έχει και προϋποθέσεις περισσότερης ενδυνάμωσης μέσα από μια τέτοια διαδικασία. Βεβαίως, αυτό ήταν και το δικό μας το κίνητρο. Δηλαδή, από εκεί ξεκίνησαν και τα δικά μας τα πιστεύω. Και αυτό θα ήταν κιόλας το ιδανικό σενάριο, ας πούμε. Αλλά όχι το πιο εύκολο, γιατί απαιτεί πολύ χρόνο και πολλές επικοινωνία μεταξύ των ανθρώπων και είναι λίγο πιο δύσκολο, αλλά δεν χάνουμε εμείς το πιστεύω μας σε αυτό και προσπαθούμε προς αυτή την κατεύθυνση. Είναι ένας ανοιχτός χώρος όπου ο καθένας μπορεί να έρθει, να χρησιμοποιήσει τον εξοπλισμό και να χρησιμοποιήσει και τα κοινωνικά δίκτυα που αναπτύσσουμε. Δηλαδή, από τη μία είναι τα εργαλεία και από την άλλη είναι οι ανθρώπινες σχέσεις που χτίζουμε πάνω στις ανοιχτές τεχνολογίες. Μπορεί να έρθει δηλαδή να δείξει, να διδάξει πράγματα που ξέρει αυτός, αλλά και να διδαχτεί από άλλους ανθρώπους που εργάζονται εδώ πέρα. Και να φτιάξουμε όλοι μαζί λύσεις που θα κάνουν τη ζωή μας πιο εύκολη.